Παναγία μου! Τι κάνετε εσείς εδώ, μπορώ να μάθω? Γιώργια! Παναγία μου, μα να κάνεις, Τι κάνεις εσύ εδώ? Έκπληξη. Τίποτα. Τι λέει? Τι είναι? Τι είναι? Τίποτα δεν είναι το αυτό, είναι ένα πρόστιχο. Πες μου για την κονσέρβα. Ποιος είναι? Ποια? Ποιος είναι? Ποιος? Το βέβαια. Ποιος είναι έξω, παιδί? Ο Στέφανος. Χριστούλη μου, πώς με έκανες έτσι, τι είναι αυτό?